όταν όλα γύρω της καταραίουν. Και αν σήμερα είμαστε εδώ όλοι μαζεμένοι σε αυτή τη δυνατή στιγμή, είναι γιατί δεν είμαστε διατεθειμένοι να αφήσουμε το μέλλον το δικό μας και των παιδιών μας στα χέρια επιτίδιων που διόλου νοιάζονται για τη ζωή μας, για την υγεία μας, για την παιδεία μας, για την εξέλιξή μας, για τα προβλήματά μας, παρά μόνο για τη δική τους τσέπη και των φίλων τους. Μάθαμε με το χειρότερο τρόπο ότι μια κοινωνία δεν καταραίει όταν πέφτει. Καταραίει ήδη από όταν συνηθίζει να ζει με σκυμμένο το κεφάλι, υποτελής και αδύναμη να ορθώσει ανάστημα σε όσους εις βάρους της ασελγούν. Έτσι ζήσαμε σκυφτοί πολλά χρόνια, αλλά πλέον στεκόμαστε όρθιοι και δυνατοί και η ψυχή μας αφυπνίστηκε. Και μιλάμε για το δίκαιο με όλη μας τη φωνή. Μιλάμε απλά και καθαρά και λέμε: πού είναι η δικαιοσύνη στην Ελλάδα? Πώς όσοι την υπηρετούν δεν αντιδρούν στην ατελείωτη διαπλοκή? Πώς ποδοπάτησαν αυτή την ιερή έννοια με αποτέλεσμα η πλειοψηφία των πολιτών να δηλώνει ξεκάθαρα ότι δεν έχει εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη? Η ρίζα του προβλήματος είναι η καταπάτηση των αξιών και η αντικατάστασή τους από την αδιαφορία, τη διαπλοκή και την αδιαφάνεια και βασικότερο όλων, τη μη λογοδοσία και την ατιμωρησία. Γιατί αυτές οι δύο διαιωνίζουν την κατάσταση. Τι είδαμε τα τελευταία χρόνια? Τεράστιες ποινικές υποθέσεις που θα έπρεπε να έχουν ταρακουνήσει την ελληνική κοινωνία και να έχουν οδηγήσει τους ποινικά υπόλογους πολιτικούς στο σκαμνί. Αλλά άρον-άρον τις είδαμε να αρχιοθετούνται. Τα παραδείγματα πολλά. Σύμβαση 717 που αν είχε υλοποιηθεί τα παιδιά μας θα ήταν ζωντανά. Υποκλοπές και Predator που παρακολουθούσε όλα τα κέντρα εξουσίας για να χειραγωγεί και να εκβιάζει. Νοβάρτης, όπου μετά τη στοχευμένη κατάργηση της εισαγγελίας διαφθοράς όλα έμειναν κυριολεκτικά αδιευκρίνιστα. Υποθέσεις που θάβονται στα συρτάρια, σκάνδαλα που πνίγονται χωρίς να φτάσουν ποτέ στις δικαστικές αίθουσες, δίκες χωρίς τους πραγματικούς ενόχους, τους υψηλά ιστάμενους, αυτούς που προστατεύονται από το σάπιο σύστημα. Δείτε την πρόσφατη δίκη στη Λάρισα για την εξαφάνιση του βιντεοληπτικού υλικού του εγκλήματος των Τεμπών. Μια δίκη που όλοι γνωρίζουμε ότι δεν είναι ολόκληρη. Ασχολούμαστε μόνο με ένα κομμάτι της, αλλά η πραγματική δίκη θα έπρεπε σήμερα να αφορά εκείνον που πρώτος άγγιξε το βιντεοληπτικό υλικό. Γιατί αυτό είναι το κρίσιμο σημείο. Και όχι μόνο η ιδιότητά του, η ίδια η πράξη και η ευκολία με την οποία αυτή τελέστηκε, ξεδιάντροπα και απροκάλυπτα. Ενώ λοιπόν στη δικογραφία υπάρχουν ημερομηνίες, υπάρχουν υπογραφές, υπάρχουν παραλαβές υλικού, υπάρχουν έγγραφα που δείχνουν ότι τα βίντεο της εμπορικής αμαξοστοιχείας παραλήφθηκαν και παραδόθηκαν. Και μετά, μήνες μετά, ζητήθηκαν ξανά. Και ρωτώ, όταν κάτι έχει παραληφθεί, πώς γίνεται να ζητιέται ξανά? Πού καταχωνιάστηκε το πρωτογενές υλικό και κυρίως γιατί ξαναζητήθηκε πολύ καιρό μετά, αν όχι για να σβήσουν τα ίχνη της δόλιας πράξης της εξαφάνισης των βίντεο. Αυτά δεν είναι κάποιες θεωρητικές ερωτήσεις. Αυτά είναι οι εναγώνιες ερωτήσεις ενός γονέα που ψάχνει την αλήθεια για το θάνατο του παιδιού του. Για όλα τα παιδιά και για τη χώρα μας. Απ' την αρχή φωνάζαμε για την πλήρη διαλεύκανση της υπόθεσης. Μιλήσαμε για μπάζωμα. Φωνάζαμε όχι στην αλλίωση της αλήθειας. Όχι σε επιλεκτικές ευθύνες. Όχι άλλη συγκάλυψη. Θέλουμε και δικαιούμαστε να μάθουμε όλη την αλήθεια. Να μην υπάρξει ούτε ένα κενό, ώστε που θα αφήσει το χώρο να ξεφύγουν κάποιοι. Για όλα αυτά όμως μας κατηγόρησαν ανήθικα ότι εργαλειοποιούμε τον πόνο μας, γιατί ήταν περίοδος εκλογών. Το ίδιο κάνουν και τώρα. Μιλάνε για εργαλειοποίηση. Ίδιες λέξεις, ίδια λάσπη. Ίδια ντροπή για όσους προδίδουν την ψυχή τους και έχουν χάσει την ανθρωπιά τους. Εμείς όμως παραμείναμε και παραμένουμε ακέραιοι. Ζητήσαμε πραγματική απόδοση.